να... Τούτα γίνεται διακόσμηση. Ναι, ένα σου πω τούτον είπες να το βράσεις λίγο ύστερα. Αν είναι χειμώνας, βράζεις το, αλλά τώρα το καλοκαίρι δεν χρειάζεται. Ωραία. Αρχίσαμε. Ναι. Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω σήμερα από την κουζίνα της ξαδέρφης μου της Μαρίας στην Ορόκληρη. Θα κάνει κρέπες για τα εγγόνια της και μου είπε να τις δείξουμε, να τις δείτε και εσείς. Τις κάνει φανταστικές. Φτιάξτε και προηγουμένως. Έχει δώσει και έτσι θέλουμε τη συνταγή να την μοιραστούμε μαζί σας. Πολλά ωραία. Δεν πιστεύω να το είπετε τον ωραία λόγο του βίντεο. Δεν είναι το αποτέλεσμα. Δείχνω. Τελευταίο να. Άντε. Και φίδι είναι Τσακίσει. Πολλά ωραία. όμως είναι για βραδινό, Λίτσα. Αρκετό. Δεν θέλεις άλλο βραδινό. Ακριβώς. Είναι ότι πρέπει. Άντε, έρχομαι κι εγώ. Κόπιασε. Είναι σαν να πήγαμε σε έναν ωραίο κεντράκι. Πάντως ευχαριστούμε και την Μαρία. απολαύσαμε μια εξαιρετική τρέπα. Ευχαριστώ την εξαδέρφη μου για τις ωραίες συνταγές που παρουσιάζομαι. Και συνεχίζουμε, Μαρία, με τα υλικά. Είναι ένα ποτήρι αλεύρι ζαχαροπλαστικής που φουσκώνει Μόνον του. 120 γραμμάρια. Ωραία. Έναν ποτήρι γάλα εμπλήρης που βάλεσε. Εντάξει, γίνεται και το Και γίνεται γάλα, το... δεν έχει πρόβλημα το ναι. γάλα. Είναι 200 ml. Έναν αυγό μέτριων 60 γραμμάρια. Μία κουταλιά σπουρέλαιο 10 ml. Μάλιστα. Μια βανίλια για αρωματικό. Μπορεί να βάλετε και άλλα αρωματικά που σας αρέσουν. Και τσαφρόνερο, πορτοκάλι, λεμόνι, ξύσμα. Ξύσμα πορτοκαλιού μπορεί να μπει. Πόσα γραμμάρια είναι τούτη? 5 γραμμάρια. Μπορεί να είναι 5, μόνο 8. Έλα. Πόσα? 8 γραμμάρια. Ωραία. Εντάξει και πέντε. Έχει και 5, Έχει και πέντε. τούτη είναι 8 όμως. Πάντως μυρίζει από το φαγγελάκι. Ωραία. Εν τω μεταξύ μπορεί να μπει και υγρή βανίλια και εκείνη είναι πολλά ωραία. Δεν την δοκιμάσα. Πάρα πολλά ωραία. Χρησιμοποιώ την τελευταίως. Και θέλουμε και ένα κουταλάκι ζάχαρη, την κρυσταλλική τη ζάχαρη, 5-6 γραμμάρια, διότι θα φτιάξουμε γλυκές κρέπες. Για μίση. Αυτό είναι το στόλ, ναι. Όπως θέλουμε μπορούμε να τη φτιάξουμε. Εδώ έχουμε μπανάνες, μπορεί να έχουμε και φράουλες, έχουμε την νουτέλα. Η Μαρία, άμα έχει χειμώνα, στην νουτέλα την βάζει σε ζεστό νερό για λίγο. Απλώς καθίσκεις το ποτήρι μέσα για να μαλακώσει λίγο. Για να μαλακώσει διότι πίστη Ναι, το χειμώνα. ακριβώς. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, έχει και Άσπρη. και άσπρη, έχει και όπως έχει το σορόπι με φράουλας, έχει και σοκολάτας, έχει και ποτούν την καραμέλα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε διάφορα. Τριμμένο μπισκότο και σως φράουλας για επικάλυψη. Και σπρέι λαδιού που Ξεκάνουμε το τηγάνι. το τηγάνι. Ωραία. Ευκολία. Πάμε με την εκτέλεση. Άντε Μαρία. Σπάζει το αυγό. Θέλει χτύπημα. Ναι, να βάλουμε και την βανίλια. Το αυγό και να μην τη βανίλια. Το ζάχαρη. Η ζαχαρίτσα μας. Το γάλα μας. Το γάλα. Μπαίνει και το γάλα. Και το αλεύρι. Α, και το λάδι. Το σπορέλαιο. Μια κουταλιά 10 ml. Ένα κουταλάκι. Α, κουταλάκι ή κουταλιά? Κουταλιά που βάλαμε, κουταλιά. Κουταλιά. 10 ml. Ό,τι χρειαζόμαστε φίλες μου, όπως έχω πει, φεύγουν. Όλο κατευθείαν Μαρία. Όχι σιγά σιγά. Όχι, Λίγο. χρειάζεται πολλά πολλά λίγο. Πρέπει να μπει στο ψυγείο όμως, Μιχάλη, Γίνονται πιο ώρες. και μετά να το χρησιμοποιήσεις. Πόση ώρα να μπει στο ψυγείο δηλαδή? Θέλει τουλάχιστον μια ώρα. Ώστε να μείνει καμιά ώρα τουλάχιστον στο ψυγείο. ναι. Μπορεί να μείνει και περισσότερο Δεν μας δηλαδή. πειράζει να μείνει. Ναι. Μπορεί να το κάνω την επομένη, να μην θέλουν την ώρα τα μωρά. Άρα να το ετοιμάσεις που τη νύχτα και να το κάνεις την άλλη ημέρα, το πρωί. Βάζω το με νάιλο, Με την πλαστική τη μευράν. μεμβράνη και διατηρεί το στο ψυγείο. Το η ώρα μπορεί να το πιάσουμε, πάλι να το χτυπήσουμε έτσι. Μάλιστα, άρα θέλουμε να συνεχίσουμε αύριο. Εδώ, Μιχάλη. Ναι, τον το μείγμα ρευστό. Όταν περάσει καμιά ώρα είναι να... Πίση. Δεν Μες θα στο είναι ψυγείο. τόσο ρευστό. Ναι, Διότι μάλιστα. να τραβήσει το αλεύρι. Μπράβο, θα γίνει λίγο πιο παχύρευστο. Ναι. Γρήγορα λοιπόν. Στο Πολύ μηδέν
εύκολο, ναι. Ωραία. Άμα έχεις παιδιά, εγγόνια και δεν είναι κάτι εύκολο, πρέπει να βρίσκεις και εύκολα υλικά να κάνεις. Πάει στο ψυγείο. Εύκολα παρασκευάσματα. Βέβαια. Πάει στο ψυγείο. Μάθε στο ψυγείο και συνεχίζουμε είτε μετά από μια ώρα είτε αύριο το πρωί. Μετά από μια ώρα που ήταν το μείγμα μας στο ψυγείο, συνεχίζουμε. Είναι πιο παχύρευτο τώρα. Παραπάνω ώρα, εσύ και 3 ώρες που το κάναμε. Βλέπεις έγινε πιο παχύρευστο. Μάλιστα, άρα τούτον είναι μείγμα που το φτιάξατε πριν 2 ώρες. Ναι. Και σκούρεψε και λίγο το χρώμα του. Ναι. Συνεχίζουμε λοιπόν. Τελικά το βράζεις το τηγάνι και ψεκάζεις το απλώς με το λάδι μόνο, τίποτα άλλο. Αντί να γίνει Είναι ειδικό τηγάνι τούτο. Πολύ ξεβαθό. Είναι πολύ ξεβάθο. Άρεσε μου τούτο διότι είναι ξεβαθό και φτιάχνει η κρέπια. Έχουμε, μπορούν και με τις κρεπκέρες Ναι. να το κάνουν. Ναι. Εμείς κάνουμε το πιο παραδοσιακά. Έχει κρεπκέρα έτοιμη όπως που κάνουμε Ναι, τις με το βάφλες. ρεύμα. Με το ρεύμα. Α, ναι. Η επιφάνεια έχει. Ναι, ηλεκτρική, ναι. Ηλεκτρική. Αν δεν έχουν οι φίλες μου κρεπκέρα, μπορούμε να τηγάνι, να μην το έχουν τούτον το τηγάνι, μπορεί ένα άλλο αντικολλητικό. αντικολλητικό. Το περιμένουμε τώρα να ζεσταθεί. Ναι. Άρα τώρα έχει ζεσταθεί το τηγάνι Περίπου. και θα το ψεκάσεις με λίγο Βλέπεις. λάδι. Ναι, άρα δεν έχω ψεκάσει. Θα το αλείψουμε με ένα χαρτομάντιλο. Μάλιστα. Δηλαδή, Λάδι. πρέπει να βρίσκουμε και άλλες Λύσεις. λύσεις, βέβαια. Οπότε τώρα παίρνεις με την κουτάλα σου Ναι. Μια κουταλιά. χυλών, μείγμα, Εντάξει, αν είναι μικρό το τηγάνι είναι να πιάσουμε πιο λίγο. Λογικό. ποσότητα. Λογικό. Αλλά πριν να ζεσταθεί θα την. Μπράβο. Απλώς Ανοίξουμε. να την κάνω να Να ανοίξει. γεμίσει όλη η επιφάνεια να του γεμίσει τηγανιού. όλη η επιφάνεια του τηγανιού. Να καλυφθεί μάλλον όλη η επιφάνεια. Έτσι λοιπόν. Και μετά να το κάτσεις πάνω στη φωτιά. Και ξεκολλά εύκολα. Ναι. Γυρίζεις το και από την άλλη. Ναι. Η Μαρία δεν θα κάνει την τέχνη εκείνη. Δεν ξέρω, είμαι τόσο εμπειρία. Η πρώτη πάντα Πάντα η πρώτη ναι, έχει. θέλεις καλά κουτάλι. Επειδή είναι έμπραζε πολλά το. Κουτάλι. Τηγάνι. Ναι. Δεν κολλά. Όχι. Για το μαλλί. Να πάρει λίγο χρώμα, να. Πιο αδύνατον το κάζι ποτέ. Ποτσί, ψήνω Δυνατόν το κάζι, ναι. Ποτσί στην. Στο κουζινάκι. Στο κουζινάκι είναι δυνατόν το κάζι. Είναι πιο γυμνασμένο τζινό. Ναι. Δουλεύει στο Έτσι το είναι παραπάνω. αδύνατον το κάζι. Να το βάλω πας στην πιο δυνατό. Ποιος είναι πιο δυνατή είναι αιστεία. Ακόμα λίγο. Θέλει. Η φωτιά μας είναι Ναι, στη μέτρια τώρα του μεγάλου. μέτριο του μεγάλου. Ναι. Ναι. Ελέγχουμε το ζολάς. Ναι. Παρακολουθάς. Όχι, είναι αδύνατον, τούτο είναι αδύνατο. Ναι. Ωραία γύρισμα. Ναι. Έτσι. Θα πάρει λίγο χρωματάκι. Είναι ωραία λεπτές που γίνονται. Ναι. Δοκίμασα και με αλεύρι, Φαρίνα. φαρίνα, αλλά... Και σου ευκήγε έτσι Όχι, ωραίο. ευκήγε λαστιχένο. Ναι. Δεν Ενώ- ήταν ναι. τόσο μαλακό. Ενώ τούτον γυρίζει και ωραία. Μα γι' αυτό υπάρχουν και τα διαφορετικά αλεύρια. Ότι πειραματιζόμαστε. Ναι. Παίζουμε και με τη φωτιά μας. Το Να πάρει ένα χρώμα. γκάζι να τούτο τσάμε. είναι το πολύ χρησιμοποιούμε, γιατί είναι πολλά πρακτικό. Τελειώσε. Θέλει. Θα έχουμε Για λίγο. κομμαλίο, Θέλει. τσιμίσμα, ναι. Μυρίζει. Η βανίλια. Είναι η βανίλια. Ναι. Ωραία. Πρέπει να είναι έτοιμη. Ναι. Ωραία. Πάρα. Ένα λεπτό να κάνουμε και τη δεύτερη. Μπορεί να... Στη Τι πιο δεύτερη καλή. φορά, Μιχάλη, δεν χρειάζεται ψεκάσμα. Α, Βάλε μια γεμάτη. Μια με μια το ψεκάζω. Θα το γυρίσεις. Ναι. Για μένα η τέχνη του. Βοηθάσαι πολλά τον του τηγάνι. να καλύψεις Έχει όλη. το ειδικό η Μαρία για τις κρέπες του. Ναι, μόνο για κρέπες κάνουν. Δεν ξέρω αν μπορείς να την κάνεις κάτι άλλο. Ναι, και γυρίζω την αλλά... Ναι, επειδή είναι ψηλά την το τηγάνι, είναι Άι στην εύκολο. άλλη. Θέλει όμως, θέλει. Άι στην να δείξουμε μια και την άλλη να την προσπαθήσω εγώ. Είδες Μιχάλη Ναι, ότι πιο γρήγορα. πιο γρήγορα διότι έβρασε το τηγάνι τώρα. Πιο ωραία, Ναι. πιο ωραία, δεν τα ωραία. Μετά από την σε σχέδιο. Για έποκατσε το πρώτο. Που έποκατσε ο χυλός μόλις τον έβαλες που ήταν ζεστό το Ναι. τηγάνι. Χρειάζεται συνέχεια να βάζουμε... Ω, μια με μια. Να ψεκάζουμε Να λάδι. ψεκάζουμε, ναι. Πρέπει να είναι έτοιμο Μαρία. Είναι έτοιμο, ναι. Όχι, Θέλει θέλει. μαλλί. Καλώς τον Μιχάλη. Καλώς ορίσαμε. Καλά. Μια χαρά. είναι. Τώρα με Μιχάλη, δέραμε Λέραμε την πρώτη, ήταν πρώτη, μια μάνα ήταν πρώτη. πρωτάθλημα.
Μα διάνυκτε προκαλάτε τους ούλους. Είχαμε μόλις τον συγγενής ο Παύλου. Γυρίστε να δούμε. Δεν τα καταφέρεις. Είμαι με ευκάλυψη. Έλα, να δούμε. Μπράβο. Αυτό ήταν να δεις κόρη. Τι έκανα. Θέλει πιο αποφασιστικά. Έλα να τη Εντάξει. φτιάξουμε. Να το βγάλουμε Λίζα, να τη στολίσουμε. Έσκαμε λίγο τσίστερα. Να ψεκάσεις τώρα. Ναι, και λίγο. Ψεκάζουμε λίγο λάδι λοιπόν. Στην τρίτη. Μια με μια είπαμε. Ναι. Λάδι λοιπόν. Μάλιστα, γέμωσε. Με πεις. Άντε, στράτζεις την κουτάλα σου και να τη γύρεις με την κούπα την Ναι, επόμενη. Διάμετρος τούτη, πόση περίπου. Καλή, είναι 20 πόντους τουλάχιστον, 20 και κάτι. Κάνουμε 5. Και ο μικρές είναι κάνω περισσότερο. Βέβαια. Πολλά ωραία, πολλά ωραία. Έτσι, να λίγο ψημένη είναι καλύτερα νομίζω. Άρα με τούτη δόση γίνονται 5 έτσι μεγάλες κρέπες. Τώρα θα κάνουμε μία με νουτέλα. Θέλω κουτάλι. Θα σου βάλω ένα λεπτό κουτάλι να περάσω. Άρα βάζεις περίπου μια κουταλιά. Λίζα μου για να βάλουμε τις μπανάνες. Έλια λίγο το τριμμένο μπισκότο. Ναι. Και να μπήρουν για τις μπανάνες. Τριμμένο μπισκότο τώρα. Να βάλουμε την μπανάνα πρώτα. Πλούσια. Τα εγκονάκια έτσι και στρώω. Έκατσε, μια χαρά έκατσε. Και τριμμένο μπισκότο. Μόνο μπισκότο. Άμα θέλεις μπορεί να βάλεις ξηρούς καρπούς, φράουλα. Ό,τι σου αρέσει. Τέλειωσε τώρα το τι. Τέλειωσε και έτσι. Και διακόσμηση. Μπορεί να βάλεις τη φράουλα. Μια μπαλίτσα παγωτό. Όχι ρε Μαρία, όχι ρε. Να βάλεις και μια Μαρτινά. Αμάνα. Ποιος θα το απολαύσει τώρα τούτον. Να άξουμε του Μιχάλη. Πού τον Μιχάλη. Πανεφή, Μιχάλη. Μες στη μέση. Είναι Ναι. τα ωραία που διπλώνονται. Ναι, τι Δεν γίνεται. σπάζουν. Με σπάζουμε Μάλα και τίποτα. μια έτσι. Έτσι. Ωραία, κάμε το και Το σως μας. Το σως μπορείς να βάλεις Και βάζεις φράουλας. καραμέλα, σοκολάτας, ό,τι αρέσει και του καθένα. Ωραία. Τώρα έχουμε ένα ωραίο πιάτο. Θα με να δουλέψει η φαντασία. Όταν είναι μικρό το τηγάνι μας, να κάνουμε πιο πολλές. Ακριβώς. Γλυκό, κεράσι, Ναι. να βάλεις το σιρόπι του κερασιού και να βάλεις και κανένα κερασάκι από πάνω. Γλυκό. Ώρα να την απολαύσουμε. Ναι. Δεν μπορεί να περιμένει. Όχι. δεν είναι και Ναι, στο για στο παγωτό. παγωτό. Λοιπόν, φίλοι και φίλες, φτιάξτε και εσείς εύκολα και γρήγορα κρέπες όπως σας δείχνει η Μαρία. Και να σπάσουν Μιχάλη μου στο τύλιγμα. Είναι πολλά ωραίες, πάρα πολλά ωραίες. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε κυρίες. Να είστε καλά. Δοκιμάσουμε την κρέπα. Μούρα, Μούρα. κυπριακά βαβάτσινους. Είναι τέλεια. Τέλειος, μπράβο. Πολλά ωραίες. Αφού μόλις ήρθα, λέω της Άντε Είναι Μαρία. τέλεια. Ούτε γλυκιά πολλά. Άσυλα είναι πας στο αΐνι. Υπάρχουν πολλοί συνδυασμοί, μπορούν να τις κάνουν τις γλυκές. Άντε. Τρέξαμε στα σάλια τελικά. Τέλεια. Πράγματι είναι ένα ωραίο έδερμα. Σπιτικό και ωραίο. Μια απόλαυση. Άντε να σας αφήκουμε να την απολαύσετε. Άσε πάντα καλά. Και εσύ. Αρέσει μου πάντα να φορώ πρόσωπα να γεύω. Έτσι είναι. Θετική ενέργεια. Μούρα! Θα τον πολιάσω στα σφίνα. Λοιπόν παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περάσαμε πολύ ωραία σήμερα.
Απολαύσαμε το φαγητό σου το μεσομέρι. Άντε κόρη. Ποιος το επανηγύρει. Έβαλα το μέσα κοινό, να. Όλα τα αρχαία του αγρότη και της αγρότισσας.